Γεννήθηκα στην Αθήνα. Απόφοιτος Λεωντίου Σχολής, σπούδασα νομικά στην Αθήνα και μετά από 4 χρόνια βρέθηκα στις Βρυξέλλες να σπουδάσω μεταπτυχιακά πολιτικές επιστήμες και διεθνείς σχέσεις. Στη σειρά εργάστηκα στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο και στο Συμβούλιο των Υπουργών της Ευρωπαϊκής Ενώσεως, έχοντας αποκτήσει εμπειρία και ειδίκευση στα κοινοτικά προγράμματα και στα θέματα κοινοτικού δικαίου, με αξιοποίηση η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας, και το 1990 μέχρι το 1993 βρέθηκα σύμβουλος στον Υπουργό Υγείας για θέματα ευρωπαϊκών προγραμμάτων και κοινοτικού πλαίσιου στήριξης. Μαχόμενος δικηγόρος από το 1992, ασχολήθηκα με σειρά σημαντικών υποθέσεων αστικού, εμπορικού και διοικητικού δικαίου. Στη συνέχεια, το 2004, ορίστηκα ως ο επιστημονικός σύμβουλος του Αντιπροέδρου της Βουλής σε σειρά επιτροπών και εισηγήσεων για νομοσχέδια σε κάθε Υπουργείο που άπτεται αρμοδιότητας στην κυβέρνηση. Ο τρόπος εφαρμογής του προγράμματος και των κεντρικών ιδεολογικοπολιτικών επιλογών ενός κόμματος εξουσίας όπως είναι η Νέα Δημοκρατία εξαρτάται πρωτίστως από τους ανθρώπους που θα κληθούν να υλοποιήσουν το κυβερνητικό πρόγραμμα. Οι νέοι άνθρωποι είναι αυτοί που θα παίξουν το σημαντικότερο ρόλο στη διαμόρφωση του αύριου της κοινωνίας μας. Αγωνίζομαι μαζί σου. Έχουμε κοινά οράματα για την Ελλάδα και για το αύριο του νέου πολίτη. Να γίνει ο μη επώνυμος πολίτης κέντρο της ενασχόλησής μας με τα κοινά. Να κάνουμε τον πολίτη όχι θεατή, ενεργό συμμέτοχο στην καθημερινότητά μας, στις αποφάσεις που δίνονται και πρέπει να δίνονται όχι ερήμην του, αλλά με τη συμμετοχή του. Η δημοκρατία είναι συμμετοχή. Όπου δεν υπάρχει συμμετοχή, δεν υπάρχει δημοκρατία. Όταν κάτι δεν σ' αρέσει, δεν κλείνεις τα μάτια, συμμετέχεις και τα αλλάζεις. Το να είμαι πολίτης σημαίνει ότι ασκώ τα δικαιώματά μου. Δεν μου τα στερεί κανένας, σέβομαι τα δικαιώματα του άλλου, ασκώ όμως και τα δικά μου. Πρέπει να υπάρχει σεβασμός στα δικαιώματα του καταναλωτή, του πεζού, του ποδηλάτη, του επιβάτη, του θεατή, του φιλάθλου. Θα πρέπει να κάνουμε κάποιες παραχωρήσεις στην καθημερινότητά μας, να χρησιμοποιούμε με τα μέσα μαζικής μεταφοράς, όχι απλά ως μια παραχώρηση, αλλά ως ανάγκη. Η ύπαρξη μιας οικολογικής δημοκρατίας είναι το μέλλον του 21ου αιώνα. Σας ζητώ, μαζί με άλλους ικανούς πολιτικούς στη Β' Αθηνών, να επιλέξετε και εμένα. Να δώσουμε έμφαση στην καθημερινότητά μας, στα προβλήματά μας, στην ανεργία, στον πληθωρισμό, στις ανάγκες μεταρρύθμισης για την εκπαίδευση, στην αντιμετώπιση των ναρκωτικών, στη δημιουργία νέων θέσεων εργασίας. Θα σε συναντήσω στο σπίτι σου, στο γραφείο σου, στο σπίτι των συμπολιτών σου, στη δουλειά, στο σπίτι το δικό μου, στο δικηγορικό μου γραφείο. Μαζί μπορούμε καλύτερα, αξιόπιστα, με διάθεση να αλλάξουν πολλά. Να επιβάλλουν πρακτικές που πείθουν. Να συνεχίσουμε την κάθραση στη δικαιοσύνη, να την κάνουμε γρήγορη, ευέλικτη, αξιόπιστη. Να επιβάλλουμε την ευημερία των πολιτών, ακόμα και αν χρειαστεί εις βάρος της ευημερίας των αριθμών. Θα με δεις και τώρα, θα με δεις και μετά τις εκλογές. Μαζί μπορούμε καλύτερα. Μαζί μπορούμε αξιόπιστα. Με νέα διάθεση για να αλλάξουν πολλά. Νέα Δημοκρατία, νέα παρουσία.